Stella Love Cook. Σήμερα θα φτιάξουμε κάτι παραδοσιακό, 100% γεύση και ποιότητα. Είναι ένα ζαμπόν τέλειο, ένα χριστουγεννιάτικο σπιτικό ζαμπόν. Ένα ζαμπόν τέλειο, μυρωδάτο, γευστικό. Είναι κάτι που πρέπει όλοι να το δοκιμάσετε, φίλοι μου. Στην ουσία αυτό που φτιάχνουμε είναι αυτό το ζαμπόν που αγοράζουμε από το σούπερ μάρκετ. Μόνο που στο σούπερ μάρκετ η κονσέρβα που βρίσκουμε είναι πολτοποιημένο το υλικό. Αλλά είναι ακριβώς το ίδιο, φίλοι μου. Αυτό που χρειαζόμαστε σαν αρχή είναι 5 κιλά χοιρινή σπάλα με κόκαλο, ένα κεφάλι και 8 ποδαράκια από χοιρινό. Σε περίπτωση που δεν θέλετε να χρησιμοποιήσετε το κεφάλι και τα ποδαράκια από το χοιρινό για δικούς σας προσωπικούς λόγους, μπορείτε να ζητήσετε από το χασάπι σας το κρέας, αλλά να του ζητήσετε να σας δώσει κόκαλα με χόνδρους. Να τα σπάσει στη μέση και να χρησιμοποιήσετε και το μεδούλι. Θα τα βράσετε για να πάρετε τη ζελατίνη και το ιαλουρονικό από τα κόκαλα, για να μπορέσει να πήξει το υλικό σας. Σε περίπτωση που δεν θέλετε να κάνετε ούτε αυτή τη διαδικασία, μπορείτε να βάλετε μόνο ζελατίνη. Μόνο θα θυμάστε, θα βάλετε 2 με 3 φακελάκια παραπάνω, για να μπορέσει να πήξει σωστά. Η σπάλα είναι μπροστινό κομμάτι. Σπάλα με κόκαλο όμως, όχι μόνο ψαχνό. Μη κάνετε το λάθος και πάρετε μπούτι. Δεν πρόκειται να πήξει ποτέ η πικτή σας. Χρειαζόμαστε την πικτικότητα από τα κόκαλα. Θα ζητήσουμε από το χασάπι μας ως αρχή να αφαιρέσει όλο το περιττό λίπος. Από βραδύς θα πλύνουμε πάρα πολύ καλά το κρέας μας. Θα το βάλουμε μέσα σε σουρωτήρι και θα το τοποθετήσουμε μέσα στο ψυγείο μας. Την άλλη μέρα θα βάλουμε το κρέας μας μέσα σε κατσαρόλα ή μέσα στη χύτρα. Για καλύτερο και τέλειο αποτέλεσμα της πικτής μας, σε αυτό το σημείο βλέπετε πως είναι το νερό. Ακόμα δεν βράζει, αλλά έχει φύγει το πολύ αίμα. Θα χύσουμε το πρώτο νερό και θα βάλουμε δεύτερο για να το αφήσουμε να βράσει και να ξαφρίσουμε. Ξεπλύναμε 2 φορές. Βάλαμε καινούριο νερό και το βάλαμε πάνω στη φωτιά μας για να το αφήσουμε να βράσει και να αρχίσουμε το ξάφρισμα. Γιατί το κάναμε αυτό? Για 2 λόγους. Ο ένας λόγος είναι ότι φεύγει η άσχημη οσμή και ο δεύτερος λόγος φεύγει το περιττό αίμα. Μετά θα κλείσετε με καπάκι και θα βράσετε για 1 ώρα σε μέτρια φωτιά. Εάν θέλετε στη πικτή σας μπορείτε να πάρετε και ένα κεφάλι. Εμένα η γιαγιά μου έβαζε κεφάλι. Η μαμά μου βάζει κεφάλι στη πικτή. Οπότε μου αρέσει και εμένα, γιατί η συνταγή είναι αυτή. Ζητάτε από το χασάπι σας να σας το καθαρίσει πάρα πολύ καλά, να σας αφαιρέσει το μυαλό αλλά και όλο το λίπος. Ερχόμενοι στο σπίτι θα το πλύνετε πάρα πολύ καλά, όπως και το κρέας μας. Φίλοι μου, το μεγαλύτερο μυστικό της πικτής, για την πικτικότητα αλλά και για τη ζελατίνη που θα βγάλει, για να μπορέσει να δέσει σωστά η πικτή μας, την έχουν τα ποδαράκια. Κάνουμε την εξής διαδικασία. Αφού τα πάρουμε από το χασάπι μας, θα τα καψαλίσουμε με ένα γκαζάκι πάρα πολύ καλά. Θα πάρουμε ένα ξηραφάκι με μονή λεπίδα. Θα τα ξυρίσουμε και θα τα πλύνουμε πάρα πολύ καλά. Εφόσον κάνουμε τη διαδικασία που σας είπα, θα πάρετε ένα καθαρό σφουγγάρι. Θα βάλετε σαπούνι και ξύδι. Θα τα σαπουνίσετε πάρα πολύ καλά. Θα τα ξεπλύνετε. Θα τα βάλετε μέσα σε 1 λεκάνη με νερό και θα ρίξετε άφθονο ξύδι. Εκεί θα τα αφήσετε για μισή ώρα. Δεν υπάρχει περίπτωση με αυτόν τον τρόπο να μυρίζει η πικτή σας με τίποτα, αλλά θα μοσκοβολάει και θα είναι υπέροχη. Φίλοι μου, θα προσέξετε κάτι ακόμα. Εδώ μέσα, ανάμεσα στα 2 νύχια, μπορεί να έχει τρίχες. Θα πάρετε το μαχαίρι και με ένα νι
θα κόψετε μέσα και θα αφαιρέσετε το περιττό δέρμα που υπάρχει εδώ μέσα. Βλέπετε, εγώ το έχω κόψει. Εγώ ζήτησα το χασάπι μου να είναι έτοιμα καθαρισμένα. Σε περίπτωση που πάρετε από το χασάπι σας τα πόδια και δεν έχουν αφαιρέσει σωστά τα νύχια, θα τα αφαιρέσετε. Μην τα αφήσετε πάνω. Θέλουμε να είναι πολύ καθαρά και τέλεια τα ποδαράκια μας. Κοιτάξτε εδώ, εγώ δεν το έχω αφαιρέσει. Κοιτάξτε, εδώ έχει τρίχες, βλέπετε. Εγώ αυτό θα το αφαιρέσω, το άφησα εξεπίτηδες για να το δείτε. Εάν το αφήσετε αυτό μέσα στη πηχτή σας και έρθει στο στόμα κάποιου, πραγματικά δεν θα είναι ωραίο. Βλέπετε πως το έκανα? Έτσι. Το αφαίρεσα. Είμαστε έτοιμοι να τα βάλουμε και αυτά μέσα στην κατσαρόλα μας για να τα βράσουμε. Αφού ζεματίσαμε πάρα πολύ καλά τα ποδαράκια με το κεφάλι, θα πάρουμε το μαχαίρι και θα κόψουμε στη μέση το ποδαράκι. Αυτό γιατί το κάνουμε? Γιατί θέλουμε τη ζελατίνη από την άθρωση του ποδιού. Αυτό είναι που θα μας κάνει το ιαλουρονικό μας. Αυτό είναι που θα κάνει το ζουμάκι να πήξει και να γίνει σαν ζελέ. Μη περιμένετε, εάν πάρετε ψαχνό, να δημιουργήσετε αυτή τη ζελατίνη. Δεν υπάρχει περίπτωση να συμβεί ποτέ. Η άθρωση ευθύνεται για όλο αυτό. Φροντίστε να βράσετε τα ποδαράκια μόνα τους και να προσθέσετε μέσα 2 δαφνόφυλλα και 2 σκελίδες σκόρδο. Κλείστε με καπάκι και αφήστε τα να βράσουν για 1 ώρα. Ανοίγουμε την κατσαρόλα μας. Βλέπουμε ότι το κρέας μας ξεχωρίζει από το κόκαλο. Οπότε είναι έτοιμο να το αφαιρέσουμε από το ζωμό μας. Το βάζουμε μέσα σε ένα ταψί. Το αφήνουμε για 5-10 λεπτά να κρυώσει λιγάκι, ώστε να μπορέσουμε να αφαιρέσουμε όλα τα κόκαλα και να μείνει μόνο το κρέας. Προσοχή! Σημαντικό κομμάτι. Πρέπει να αφαιρέσετε όλο το λίπος πάνω από το κρέας σας. Αυτή τη στιγμή βγάλαμε από το ζωμό μας το κεφάλι από το γουρουνάκι μας. Έχει γίνει λιώμα. Έχει λιώσει πραγματικά το κόκαλο. Είναι καταπληκτικό. Θα αφαιρέσουμε όλο το λίπος και όλα τα κόκαλα. Θα είναι καθαρό ψαχνό. Θα φτιάξουμε ένα ζαμπόν καταπληκτικό. Θα ψιλοκόψουμε όλα τα κρεατάκια μας και μετά θα σας τα δείξω όλα μαζί. Αυτή τη στιγμή μυρίζει τέλεια. Το σπίτι έχει μυρίσει καταπληκτικές μυρωδιές. Τα ποδαράκια μου, παρόλο ότι βράζουν μόνα τους, δεν μυρίζει κάτι άσχημο. Το σκόρδο και η δάφνη τα έχουν κάνει να μοσκομυρίζουν, να είναι τέλειες οι μυρωδιές. Θα κάνουμε ένα ζαμπόν καταπληκτικό. Τώρα είμαστε έτοιμοι για να σουρώσουμε το ζουμάκι μας. Θα αφαιρέσουμε με μια κουτάλα το λίπος. Όμως φροντίστε πάνω κάτω το 40% του λίπους να μείνει μέσα. Γιατί θέλουμε από την πάνω μεριά όταν θα κρυώσει να είναι σαν το ιαλουρονικό που σας έχω δείξει. Για θυμηθείτε. Γιατί θέλουμε να μείνει από πάνω το λίπος για να μπορέσει να συντηρηθεί σωστά το ζαμπόν μας. Θα βάλουμε τη μεγάλη κατσαρόλα μας πάνω στη φωτιά μέχρι που ο ζωμός μας να μείνει ο μισός. Ένα μεγάλο μυστικό, φίλοι μου. Αυτή τη στιγμή βράζουμε το ζωμό μας για να τον μειώσουμε στο μισό. Κοιτάξτε τι έχω ρίξει μέσα. Ξεκοκαλίσαμε τα ποδαράκια μας και έχω κρατήσει τα κόκαλα. Τα έχω ρίξει μέσα γιατί τα κοκαλάκια αυτά έχουν ιαλουρονικό και ζελατίνη. Είναι αυτά που θα μας βοηθήσουν να πήξει ο ζωμός μας 100%. Έχουμε ψιλοκόψει τα κρεατάκια μας και είμαστε έτοιμοι να ρίξουμε μια κουταλιά της σούπας χοντρό αλάτι. Σε περίπτωση που κάνετε το λάθος
και δεν αλατίσετε τώρα, το κρέας σας θα είναι ανάλατο. Ανακατεύουμε καλά. Βράσαμε τα κοκαλάκια μας 1/4 με 20 λεπτά και τώρα τα αφαιρούμε. Ό,τι ήταν να βγάλουν το έχουν βγάλει. Η ζελατίνη και το ιαλουρονικό είναι πλέον 100% μέσα στο ζωμό μας. Ένα κουταλάκι του γλυκού μπαχάρι φρεσκοτριμμένο. Ένα μοσχοκάριδο. Το μισό το έχουμε ολόκληρο και κομμένο στα δύο και το άλλο μισό το έχουμε φρεσκοτριμμένο. Ένα κουταλάκι του γλυκού κοφτό μπούκοβο. Ένα κουταλάκι του γλυκού πάπρικα γλυκιά. Ένα κουταλάκι του γλυκού μαύρο πιπέρι. Ένα κουταλάκι του γλυκού μαύρο πιπέρι σε κόκκους. Μισό κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο φρεσκοτριμμένο. 2 έως 3 σκελίδες κόρδο τριμμένες. 2 ξυλάκια κανέλας. 1 κουταλιά της σούπας αλάτι. Θα δοκιμάσετε το ζωμό σας και σε περίπτωση που χρειάζεται κι άλλο αλάτι θα προσθέσετε. Προσοχή, μην το παρακάνετε. Θυμηθείτε ότι έχουμε ρίξει 1 κουταλιά της σούπας χοντρό αλάτι στο κρέας μας. Επιπλέον χρειαζόμαστε 3 κουταλιές της σούπας ξύδι και 1,5 ποτήρι χυμό λεμονιού. Προσέξτε αυτό που θα σας πω. Πρώτα θα ρίξετε το 1 ποτήρι λεμόνι, το γεμάτο. Θα ανακατέψετε καλά. Θα βράσετε 2-3 λεπτά και θα δοκιμάσετε. Εάν χρειάζεται κι άλλο θα προσθέσετε. Γιατί σας το λέω αυτό? Υπάρχουν λεμόνια που είναι πολύ γλυκά, υπάρχουν όμως και λεμόνια που είναι πάρα πολύ ξινά. Προσέξτε την ισορροπία στη γεύση σας. Αυτό είναι κάτι που θα το κανονίσετε καθαρά εσείς. Εγώ σας δίνω την ποσότητα που γράφει η συνταγή μου, από τη συνταγή που έχω από τη γιαγιά. Τρίβουμε το σκόρδο μας μέσα. Προσθέτουμε το ξύδι. Ανακατεύουμε και το 1 ποτήρι λεμονιού. Άσπρισε ο ζωμός μας, βλέπετε, είναι καταπληκτικό. Προσθέτουμε όλα τα μπαχαρικά μας. Θα βράσουμε για 20 λεπτά, μέχρι να έρθει στην αρχική του σύσταση, γιατί ρίχνοντας το λεμόνι μέσα αρέωση επικτείνει. Θα δοκιμάσουμε και θα δούμε αν θέλει κάτι περισσότερο, δηλαδή αλάτι ή λεμόνι. Αυτή τη στιγμή δοκιμάσαμε και είδαμε ότι θέλει κι άλλο αλάτι. Ρίχνουμε 1 κουταλιά τη σούπα και θέλει όλο το λεμόνι. Οπότε ρίξαμε και το άλλο μισό. Θέλουμε η γεύση του να είναι δυνατή. Δεν φτιάχνουμε ένα φαγητό τύπου λεμονάτο. Γιατί το λέμε αυτό? Έχουμε πολλά κρέατα και η γεύση του λεμονιού θα χαθεί. Σκεφτείτε ότι φτιάχνουμε αυτή τη στιγμή 1 κονσέρβα. 1 κονσέρβα από γουρουνάκι. Μπορεί να σας φαίνεται πάρα πολύ καυτερό. Όχι, δεν είναι. Όταν σταθεροποιηθεί θα δείτε ότι θα ρίξετε κι άλλο πιπέρι από πάνω. Γιατί ζητάει αυτό το ζαμπόν αρκετό πιπέρι. Θέλει ένταση, θέλει να είναι πικάντικο. Εφόσον είμαστε σίγουροι για το ζωμό μας, δηλαδή ότι είναι στο επίπεδο που επιθυμούμε εμείς, θα προσθέσουμε μέσα στο ζωμό μας το κρέας μας για να πάρει μία βράση. Βράσαμε για 20 λεπτά. Θα αφαιρέσουμε την κανέλα και θα προσθέσουμε μέσα το κρέας μας. Θέλουμε να πάρει μια βράση μέσα στο ζωμό μας. Με αυτόν τον τρόπο θα ενωθούν όλες οι γεύσεις. Θα μπει το λεμόνι και όλα τα μπαχαρικά μέσα στο κρέας μας. Και το ζαμπόν μας θα είναι το κάτι άλλο. Θα αφήσουμε να πάρει μια καλή βράση. Αυτή τη στιγμή το κρεατάκι μας θα πάρει όλα τα αρώματα και τα μπαχαρικά θα μπουν μέσα του. Μετά από λίγο θα δοκιμάσουμε. Μπορεί να θέλει λίγο αλάτι ή λίγο λεμόνι.
Αυτό θα το ρυθμίσετε εσείς. Σύμφωνα με τη γεύση σας. Τώρα θα φανεί το αν είναι λίγα τα μπαχαρικά ή όχι. Για να καταλάβετε τη γεύση ακριβώς, πρέπει να δοκιμάσετε και κρεατάκι αλλά και ζωμό. Έτσι θα έχετε ολοκληρωμένη άποψη. Όταν αρχίζει να βράζει, απενεργοποιούμε τη φωτιά. Είναι έτοιμο. Τελειώσαμε. Μέσα σε μια φόρμα ή σε ένα ταψί θα ρίξουμε τα κρεατάκια μας. Φροντίστε τα κρεατάκια μας να είναι μέχρι τη μέση και με την κουτάλα της σούπας προσθέτουμε μέσα ζουμάκι. Όταν θα ξεφορμάρουμε θα δείτε τι καταπληκτικά κομμάτια θα κόβονται. Θα το αφήσουμε να κρεώσει πάρα πολύ καλά εκτός ψυγείου και μετά θα το τοποθετήσουμε μέσα στο ψυγείο μέχρι να σταθεροποιηθεί πάρα πολύ καλά το υλικό μας. Η συντήρησή του είναι μέσα στο ψυγείο. Αυτό το ζαμπόν μπορούμε να το έχουμε τουλάχιστον για 1 μήνα και δεν πρόκειται να μας χαλάσει. Μόνο μην βγάλετε από πάνω το λίπος που θα βγει. Το λίπος που θα βγει από πάνω είναι η συντήρησή του. Κοιτάξτε τι κάνουμε με το πυρούνι. Πάμε κάτω τα κρεατάκια. Έτσι. Φυσικά εγώ έχω πάρα πολύ όπως βλέπετε. Οπότε το υπόλοιπο θα το ρίξω μέσα σε ένα μεγάλο ταψί. Μετά από 12 ώρες το ζαμπόν μας έχει γίνει πέτρα, βλέπετε. Έχει έρθει η ώρα για να ξεφορμάρουμε. Θα βάλουμε τη φόρμα μας μέσα στο νερό, να αλλοιώσει ελαφρά για να αναποδογυρίσουμε πάνω σε δίσκο. Ξεφορμάραμε και είναι καταπληκτικό. Η γεύση του δεν περιγράφεται, φίλοι μου. Αυτό το σπιτικό ζαμπόν είναι τέλειο. Κάθε φορά που θα κόβετε ένα κομμάτι θα θυμάστε πάντα ότι θα αφαιρείτε το λίπος. Αυτό το κόκκινο που βλέπετε από πάνω που έχει πάει η περισσότερη πάπρικα είναι το λίπος. Από το ζαμπόν σας θα αφαιρείτε το λίπος στο κομμάτι που θέλετε να γευτείτε. Μην το αφαιρέσετε σε όλο το κομμάτι, γιατί αυτό το λίπος από πάνω είναι αυτό που συντηρεί το ζαμπόν μας. Πλούσιο και λαχταριστό πιπέρι. Τέλειο και λαχταριστό είναι το ζαμπόν μας. Κοινώς είναι η παραδοσιακή πιχτή ή αλλιώς ζελέ κρεατικών. Ένα τέλειο και καταπληκτικό ορεκτικό. Είναι το σπιτικό παραδοσιακό ορεκτικό που όλοι πρέπει να το φτιάξουμε, γιατί όλοι πρέπει να γυρίσουμε στις παραδοσιακές γεύσεις. Σας εύχομαι καλή επιτυχία και καλή σας όρεξη. Είναι οι παραδοσιακές συνταγές που πρέπει να γυρίσουμε σε αυτές, γιατί η παράδοσή μας το απαιτεί και το ζητάει. Φτιάξτε, φίλοι μου, αυτό το ζαμπόν και θα δείτε ότι θα ενθουσιαστείτε όλοι πραγματικά. Η γεύση του είναι κάτι το τέλειο. Πρέπει να γυρίσουμε στην παράδοση, πρέπει να γυρίσουμε στις συνταγές της γιαγιάς και του παππού. Αυτές οι συνταγές πραγματικά είναι της γιαγιάς και του παππού. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας, φίλοι μου. Να είστε καλά! Γεια σας! Περιμένω να μου πείτε τα σχόλιά σας.